έτοιμος, πες μου να πω. Φίλε, έχει ανοίξει η σύνδεση. Ήδη έχει ανοίξει. Να το βάλουμε λίγο πιο ψηλά μόνο. Έλα GBG, ναι. Γεια σου Γιωργάρα. Να ανοίξετε να δείτε Βάλεις κάτω. Θα το βάλετε πάνω καλύτερα. Πού? Έτσι από πάνω. Εκεί. Όχι, Όχι ρε, όχι. Καλύτερα από κάτω να ψηλώσεις. Άσου, περίμενε. Πρόσεχε, έχουν ηθεί η σύνδεση γαμώτο γιατί είναι ευαίσθητο το τέτοιο. Α, μπράβο, αυτό είναι Ωραία. καλύτερο. Είναι πολύ ψηλά όμως. Θα το φτιάξω, Για να το ισιώσει θέλει. Μπήκε μέσα ο Γιώργος. Τώρα θα δούμε. Θα μας πει αυτός. Μόλις Γεια μπει, σου Γιωργάρα. Έτοιμο. Έτοιμο το κόσμο. Παιδιά, το έτοιμο. GPT κάνει μια Να το νέα πας λίγο πιο μέσα ακόμα, να κατέβει λίγο κάτω ακόμα. Εκεί. προφανώς αυτή τώρα είναι στο μαύρο εδώ, τώρα κάνω ανανέωση. Ωραία. Να δούμε ότι ξεκίνησε. Μια χαρά. Μια χαρά είναι τώρα εκεί. Είσαι ο πρώτος. Είναι λίγο αντισυσμικό, αλλά εντάξει. Εντάξει, πιάσε πολλά. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο που τον έπιασα κανονικά. Μπράβο. Πέρασα το χέρι μου ρε, και τώρα λέω θα είναι το δικό σου Μέσα με αυτό που έπιασε. Το βρώμης, το βρώμης. Το έχω πλήτη ρε μάλλον. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο από το Χαμφέστα από την Ένωση Ελλήνων Τεχνών. Γιώργος, βγάζει πόσα άτομα είναι μέσα. Να, με Τώρα έχεις πέντε. πέντε πήγανε, με το που άδειξε πήγανε πέντε ρε.